και συνεχίζουμε. Ολοκληρώσαμε το στρατηγικό πλάνο αξιοποίησης του σπηλαίου Κουτούκι. Σχεδιάσαμε να πάρουμε πάνω μας τη λειτουργία του σπηλαίου, δημοπρατώντας με πλειοδοτικό διαγωνισμό το περιβάλλοντα χώρο. Φυσικά, οφείλουμε να αναδείξουμε τουριστικά αυτό το κόσμο που είναι στην πόλη μας, ολοκληρώνοντας παράλληλα την ασφαλτόθρωση του δρόμου και το άναμα ξανά του ΕΣ. Αυτό το ΕΣ από φώτα που μας έκανε να φαινόμαστε από την Εύβοια. Έχουμε ήδη μελέτη ύψους 460.000 ευρώ για 133 φωτιστικά σώματα συνολικά στον δρόμο που λέγεται Οδός Ονείρων. Γιατί πολλοί λένε, αλλά απλά δεν ξέρουν. Καλό θα είναι λοιπόν να μάθουν και μετά έχουν να μιλήσουν από βήματος για πράγματα τα οποία είναι μέσα στην οσφυρή τους φαντασία. Εντός του 2023 είμαστε έτοιμοι να γίνει δημοπράτηση για αντικατάσταση όλων των φωτιστικών σωμάτων με νέα τεχνολογία τύπου LED. Προχωράμε στη δημιουργία πάρκου και παιδικής χαράς στο Πουρνάρι, στην οδό Χαριλάου Νικολογιάννη. Αυτό είναι κάτι που το άκουγα πριν από δεκαετίες, όταν ήμουν μικρός δηλαδή, και με χαρούμενος που ως δήμαρχος με εξασφαλισμένη χρηματοδότηση από το Πράσινο Ταμείο θα κάνω το προσεχές χρονικό διάστημα. Εγκαινιάσαμε ήδη τη νέα πλατεία Δημάρχου Παναγιώτη Τσουκαλά. Η νέα Σμύρνη έχει πλέον τη δική της πλατεία και παιδική χαρά. Ξεκολλήσαμε και προχωράει η δημοπράτηση για την ανάπλαση μιας πλατείας και μιας παιδικής χαράς κάτω από το ΔΑΚ Παιανίας, το Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο δηλαδή, Κωνσταντίνος Παπαδημητρίου, με εξασφαλισμένη χρηματοδότηση 762.000 ευρώ από την Περιφέρεια Αττικής. Ήδη έχει υποβληθεί πρόταση στο Πράσινο Ταμείο για τις αποζημιώσεις των ιδιοκτητών. Η πρόταση αυτή έχει κατατεθεί από τις 31 Ιουλίου. Τα δε χρήματα που διεκδικούμε είναι 1,5 εκατομμύριο ευρώ και το αποτέλεσμα το προδικάζω. Θα την πάρουμε τη χρηματοδότηση και θα προχωρήσουμε τάχιστα τη διαδικασία. Το επόμενο χρονικό διάστημα ξεκινάει και η κατασκευή του νέου πάρκου μέσω του ΣΠΑΙ στα Αγγλικά Νερά στο όριο με την PE6 της Παιανίας. Ένα πάρκο περιβαλλοντολογικής αγωγής σε έκταση 6 στρεμμάτων με χρηματοδότηση από το πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης. Αποκαθιστούμε μια κοινωνική αδικία δεκαετιών και προχωράμε σε διανοίξεις οδών και έργα οδοποιίας την PE1, 2, 5, 6, 7 και 8 της Παιανίας και φυσικά ξεκινάμε τις εργασίες για διανοίξεις και έργα υποδομών στη βόρεια γειτονιά μέσα από τα χρήματα τα οποία ήδη έχουν εξειδικευτεί και είναι στα ταμεία του Δήμου. Με όριμες μελέτες διεκδικούμε χρηματοδότηση για την κατασκευή υπαίθριων αθλητικών χώρων στο Μιχούλι και στην PE8 Παιανίας στην περιοχή του ΜΕΚ. Για την ανάπλαση στο οικοδομικό τετράγωνο 32, Κοριτσάς και Νάξου, στο οικοδομικό τετράγωνο 57, Άγιος Γεώργιος, στο Μιχούλι, Μεσσηνίας και Βρυτανίας, στο οικοδομικό τετράγωνο 432, στην Τζον Κέννεντι στα Αγγλικά Νερά και στην PE6 Παιανίας, Σεφέρη και Σελήνης. Όλα αυτά τα οποία συζητούμε τώρα είναι έτοιμες μελέτες. Δεν είναι θα κάνουμε τις μελέτες, είναι έτοιμες οι μελέτες και πηγαίνουμε την επόμενη μέρα προκειμένου να εξασφαλίσουμε χρηματοδοτήσεις για να μπορέσει επιτέλους να ξεκολλήσει αυτός ο Δήμος, να μπει σε τροχιά ανάπτυξης και οι πολίτες να απολαμβάνουν όσα οφείλουμε να τους δίνουμε. Κάνουμε πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής στη βόρειο γειτονιά. Για την ανάπλαση κεντρικής πλατείας των γλυκών νερών της πλατείας Κοριτσάς με την ανέγερση του δημοτικού καταστήματος. Για νέο παιδικό σταθμό στο Μιχούλι. Εφαρμόζουμε net metering στην παλιά κομματερή για τη μείωση του ενεργειακού κόστους στα δημοτικά κτίρια. Σε εξέλιξη επίσης βρίσκονται ακόμη 4 μελέτες για την κατασκευή πολιτιστικών κέντρων στο Μήλο του Φρίτς και στο Φούρεση. Ειδικά για το Μήλο του Φρίτς έχει γίνει μια δεδαλώδες προσπάθεια προκειμένου να ανακτήσουμε αυτό το χώρο και να μην πάει ξανά στην ελληνική εταιρεία διαχείρισης ακινήτων του Δημοσίου. Μελέτη επίσης για τη συνολική ανάπλαση του ιστορικού κέντρου Παιανίας. Στο σημείο αυτό οφείλω να πω κάτι που αφορά τόσο τη μελέτη ανάπλασης του κέντρου της Παιανίας όσο και το έργο της αποχέτευσης.
Είναι μερικά πράγματα που σχεδιάζονται καιρό και δεκάδες άνθρωποι δουλεύουν πάνω σε αυτά. Θέλω λοιπόν να αναφερθώ στους δύο πρώην δημάρχους, Παρασκευά Παπαγωστόπουλο και φυσικά στο Δημήτρη τον Δάβαρη, οι οποίοι έδειξαν θεμέλια σε πολλά έργα και οραματίστηκαν πράγματα που τροπολογούμε εμείς σήμερα. Ειδικά το έργο της αποχέτευσης, που κάποιοι προσπάθησαν να πάρουν την πατρότητα, είναι έργο με ονοματεπώνυμο Δημήτρης Δάβαρης. Όπως και η ένταξη της κοινότητας των γλυκών νερών. Η ένταξη της κοινότητας των γλυκών νερών ήταν μεταγενέστερο έργο το οποίο έκανε ο Δάβαρης ως ο πρώτος καλλικρατικός δήμαρχος. Για το νέο σχολικό συγκρότημα γυμνασίου Λυκείου Παιανίας, για να τελειώνουμε επιτέλους με τα προβλήματα που ταλαιπωρούν τα παιδιά μας και φυσικά για τέταρτο δημοτικό σχολείο στα γλυκά νερά. Εδώ και 20 χρόνια δεν έχει κατασκευαστεί κανένα σχολείο στο Δήμο μας, ενώ ο πληθυσμός μας έχει, και το ξέρετε, διπλασιαστεί. Μέσα σε 4 χρόνια εμείς φτιάξαμε 2 νηπιαγωγεία, δημοπρατούμε ένα νέο δημοτικό σχολείο και προχωράμε τις μελέτες για περισσότερα σχολεία πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας. Πριν από το τέλος του 2023 θα έχει δημοπρατηθεί το 5ο Δημοτικό Σχολείο Παιανίας. Η καθυστέρηση οφείλεται δυστυχώς στην έλλειψη τελεχών τεχνικών υπηρεσιών του Δήμου. Θέλω να γνωρίζετε ότι ενώ το οργανόγραμμα προβλέπει 24 άτομα διαφορετικών ιδιωτήτων, σήμερα στο Δήμο υπηρετούν μόλις 3. Προχωράει η κατασκευή νέου αμαξοστασίου σε οικόπεδο 10 στρεμμάτων στον ΟΠΑ, εξασφαλίζοντας κατάλληλες συνθήκες για τους εργαζομένους και ασφαλές περιβάλλον για την κοινωνική περιουσία του Δήμου Παιανίας. Και φυσικά να ξέρετε ότι άμεσα περιώνουμε την πράξη κύρωσης εφαρμογής του ΟΠΑ. Ένα έργο το οποίο έρχεται από το μακρινό 2002. Το ολοκληρώνουμε, το τελειώνουμε όπως τελειώσαμε τη βόρεια γειτονιά της ενότητας των γλυκών νερών μέσα σε 6 μήνες. Κυρίες και κύριοι, οι συνεργάτες μου και εγώ εκμεταλλευόμαστε κάθε ευκαιρία που προκύπτει, έτσι ώστε να μην χαθεί και ένα ευρώ για το Δήμο Παιανίας. Αλλά δεν μένουμε μόνο σε αυτά. Ρίξαμε βάρος στον πολιτισμό και τον αθλητισμό. Με όχημα τον ΠΑΟΔΙΠ, το πολιτιστικό και αθλητικό οργανισμό του Δήμου μας, διοργανώσαμε εκδηλώσεις που αγκαλιάσατε και στηρίξατε, διότι οφείλουμε να δίνουμε διέξοδο, να δίνουμε λύσεις. Φυσικά, τα σωματεία μας ήταν και είναι και θα είναι η σταθερή αρρωγή μας σε αυτή την προσπάθεια. Η πολιτιστική μας κληρονομιά ταξίδευε σε όλο τον κόσμο. Ενώ παράλληλα, εδώ οι σύλλογοι μας κρατούν άσβεστη φλόγα της παράδοσης του τόπου μας. Και τους ευχαριστώ θερμά για αυτό. Ένα τρανό παράδειγμα των προσπαθειών που κάνουν οι σύλλογοι ήταν αυτό που απολαύσαμε το προηγούμενο Σάββατο. Την πρώτη και πλέον θεσμό γιορτή κρασιού στα Μεσόγεια και δι στην Παιανία. Ό,τι κάναμε στην τρέχουσα δημοτική περίοδο, να είστε σίγουρες και σίγουροι ότι θα κάνουμε στην επόμενη. Φίλες και φίλοι, σε 2 ημέρες καλείστε να πάρετε μια ξεκάθαρη απόφαση. Μια απόφαση που θα καθορίσει τις ζωές σας για τα επόμενα 5 χρόνια. Θα αποφασίσουμε αν θα ολοκληρώσουμε την προσπάθεια που ξεκινήσαμε το 2019 και θα υλοποιηθούν όλα τα μεγάλα έργα, ή αν θα επιστρέψουμε στην εσωστρέφεια, τη μιζέρια και την απραξία. Αυτή την Κυριακή όμως δεν ψηφίζετε μόνο για δήμαρχο. Ψηφίζετε και για την ομάδα που θα κάνει το όραμα πράξη. Σήμερα μπορώ με ειλικρίνεια να σας κοιτάξω στα μάτια και με πολύ περηφάνεια να μιλήσω για τους 106 συνδημότες μας που συστρατεύονται στη μεγάλη προσπάθεια για να κάνουμε το Δήμο μας πρότυπο σε όλη την Αττική. Ενεργοί πολίτες, με αναγνωρισμένη αξία, με επιτυχημένη προσωπική διαδρομή. Με κάποιους ξεκινήσαμε πριν πολλά χρόνια. Με κάποιους άλλους βρεθήκαμε το 2019. Και με κάποιους βρεθήκαμε μετά τις εκλογές, όταν έπρεπε να κοιτάξουμε το καλό του Δήμου. Όλοι όμως σήμερα στέκονται πλάι μου έτοιμοι, με ιδέες και διάθεση να προσφέρουν για το κοινό καλό. Τους ευχαριστώ μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου, ξεχωριστά τον καθέναν και την καθεμία για την εμπιστοσύνη τους.
Φίλες και φίλοι, στις 8 Οκτώβρη αποφασίζουμε κυριολεκτικά για τη ζωή μας, για τα επόμενα 5 χρόνια. Θέλουμε έναν ισχυρό, νοικοκυρεμένο και σύγχρονο Δήμο. Θέλουμε σύγχρονες υποδομές. Θέλουμε το Δήμο μας πρωταγωνιστή. Θέλουμε μια καλύτερη ποιότητα ζωής για εμάς και τα παιδιά μας. Θέλουμε να πάμε μπροστά ή να γυρίσουμε πίσω. Εμείς έχουμε και τη γνώση και την εμπειρία να τα καταφέρουμε. Σας ζητάω να μας δώσετε ισχυρή και ξεκάθαρη εντολή από την πρώτη Κυριακή. Σας ζητώ να συνεχίσουμε μαζί. «57 χρόνια με γνωρίζετε καλά, όλες και όλοι. Από το όποιο μετερίζει προσέφερα τα μέγιστα στον τόπο μου. Σας ευχαριστώ πολύ για την εμπιστοσύνη που δείξατε στο πρόσωπό μου το 2019. Σας ευχαριστώ πολύ για τη δύναμη που μου δίνετε να αγωνίζομαι καθημερινά για το καλό του τόπου μας. Την Κυριακή λέμε ναι στην ενότητα, στην ανάπτυξη, στην προοπτική, ναι στο μέλλον των παιδιών μας. Κυρίες και κύριοι, εκτός από όλα αυτά τα οποία ανέφερα, θέλω να ξέρετε ότι πολλά από τα έργα τα οποία έχουν πραγματοποιηθεί στο Δήμο σε αυτό το σύντομο χρονικό διάστημα οφείλονται στη διασφάλιση πόρων που προέρχονται από ιδιώτες. Είναι ο αριθμός αρκετά μεγάλος. Δεν θα πω στη διαδικασία να τον αναλύσω. Θέλω να σας διαβεβαιώσω όμως ότι τα χρήματα τα οποία έχουν εισδρεύσει στο Δήμο, στα ταμεία μας, μέσα από ιδιώτες οι οποίοι είτε δημοπράτησαν, χρηματοδότησαν κάποια έργα, είτε μας έκαναν μελέτες, προσεγγίζουν τα 2,5 εκατομμύρια ευρώ. Κλείνοντας λοιπόν αυτή τη δημοτική προεκλογική περίοδο, αισθανόμαστε ότι εμείς γιορτάζουμε. Οι εκλογές είναι το ζωτικότερο στοιχείο της δημοκρατίας. Η πόλη μας ενώνει και δεν μας διχάζει. Αποφασίσαμε λοιπόν να κλείσουμε την προεκλογική εκστρατεία με μια συναυλία. Με αγαπημένους φίλους, παιδιά της Παιανίας, που μας έχουν χαρίσει πολλές όμορφες στιγμές. Ακόμη μία είναι η σημερινή ημέρα, την οποία θα τη θυμάμαι πάντοτε. Φίλες και φίλοι, το μέλλον του τόπου είναι στα χέρια σας. Και ενωμένοι όλοι μαζί θα τα καταφέρουμε. Ζητώ λοιπόν εκ νέου στήριξη και εκλογή από την πρώτη Κυριακή. Καλή δύναμη σε όλους τους συναδέλφους υποψηφίους. Καλό αγώνα και σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για τη σημερινή παρουσία εδώ. Να είστε καλά.